Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Αυτό είναι το πρώτο εμβόλυμο βίντεο του καναλιού μου με τον τίτλο «Ιστορίες και αναλογίες». Τα εμβόλυμα βίντεο θα είναι έκτακτα επεισόδια που θα έχουν προκύψει χωρίς απαραίτητα να βρίσκονται στο αρχικό πλάνο της εκπομπής. Σήμερα το θέμα μας σχετίζεται με τη θεατρική παράσταση «Η καρδιά του σκύλου». Θα μου πείτε, τι σχέση έχει το θέατρο και η τέχνη με την ιστορία? Μα φυσικά και έχει, καθώς η τέχνη διαμορφώνει μια εποχή, αλλά και αντανακλά τη ζωή και τις σκέψεις ανθρώπων καθημερινών, όπως και εμείς. Συνεπώς, για να καταλάβουμε μια εποχή, θα πρέπει να μελετήσουμε την παραγόμενη καλλιτεχνική δημιουργία. Ωστόσο, δεν πρέπει να ξεχνάμε πως ο τρόπος που διαβάζουμε την τέχνη πολλές φορές περνά και μέσα από τους φωακούς της σημερινής πραγματικότητας, καθώς οι δέκτες κάθε εποχής έχουν διαφορετικές προσλαμβάνουσες. Το ίδιο συμβαίνει, νομίζω, και με την καρδιά του σκύλου. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, όλα όσα θα ακούτε στο κανάλι μου αποτελούν τη δική μου προσέγγιση στα γεγονότα της μακροϊστορίας και της μικροϊστορίας. Δεν διεκδικώ την απόλυτη αλήθεια, είμαι απλά ένας άνθρωπος που του αρέσει να μαθαίνει, στόχος μου μάλλον να σας ψυχαγωγήσω με τη μορφωτική έννοια του όρου. Αν θέλετε λοιπόν να βλέπετε περισσότερα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι και γράψτε ένα σχόλιο για να μπορώ να προγραμματίσω την ανασχόλησή μου με θέματα που σας ενδιαφέρουν. Η καρδιά του σκύλου είναι μια νουβέλα του Ρώσου συγγραφέα Μιχάηλ Μπουλγκάνοφ. Γράφτηκε το 1925 στη Σοβιετική Ένωση μεσούσης της ακολουθούμενης νέας οικονομικής πολιτικής, η οποία προτάθηκε από τον ίδιο τον Βλαντιμίρ Λένιν. Ο Λένιν προσπαθούσε να διαμορφώσει ένα οικονομικό σύστημα το οποίο θα αποτελούσε συγκερασμό της ελεύθερης αγοράς και του κρατικού παρεμβατισμού, με στόχο το σοσιαλιστικό μετασχηματισμό της κοινωνίας. Η καρδιά του σκύλου αποτελεί μια καυστική σάτυρα αφενός του μπολσεβικισμού, αφετέρου της βεβαιότητας πως ο επιστημονικός κόσμος μπορεί να ηγείται του κοινωνικού μετασχηματισμού χωρίς να λογοδοτεί στην πολιτική εξουσία που εκπορεύεται από το λαό. Η νουβέλα λογοκρίθηκε από το σοβιετικό καθεστώς και παρέμεινε στην αφάνεια. Εκδόθηκε για πρώτη φορά στα αγγλικά το 1968. Στη Σοβιετική Ένωση επετράπη η έκδοσή της το 1987, όταν πλέον το κομμουνιστικό καθεστώς ήταν σε διαδικασία αποδρομής. Το story λοιπόν έχει ως εξής. Ο καθηγητής Μπρεομπραζένσκι μαζί με τον βοηθό του δόκτορα Μπρομεντάλ επιχειρούν ένα τολμηρό ιατρικό πείραμα. Μεταμοσχεύουν την υπόφυση του εγκεφάλου και τους όρχες ενός νεκρού άνδρα σε ένα αδέσποτο σκύλο με το όνομα Σαρίκ. Φιλοδοξία τους είναι να χρησιμοποιήσουν την επιστήμη για να βοηθήσουν το ανθρώπινο είδος να εξελιχθεί υπερβαίνοντας τις φυσικές του αδυναμίες. Μέσα από αυτή τη διαδικασία ελπίζουν πώς θα επιτευχθεί ο κοινωνικός μετασχηματισμός. Το πείραμα πετυχαίνει ως προς το ιατρικό κομμάτι, καθώς πράγματι ο Σαρίκ μετατρέπεται σε άνθρωπο. Ωστόσο, αυτός ο άνθρωπος αδυνατεί να ενταχθεί στο κοινωνικό πλαίσιο, καθώς κυριαρχείται από ζωικά ένστικτα, γεγονός που τον καθιστά εν δυνάμει επικίνδυνο για το δημιουργό του, αλλά και το κοινωνικό σύνολο. Η καρδιά του σκύλου παίζεται για δεύτερη φορά στο θέατρο Κιβωτός, σε σκηνοθεσία Έφης Μπίρμπα και πρωταγωνιστούν ο Άρης Σερβετάλης στο ρόλο του σκύλου και ο Αργύρης Πανταζάρας στο ρόλο του καθηγητή Μπρεομπραζένσκι. Όσα θα πω δεν αποτελούν διαφήμιση, εκφράζουν απλώς την άποψή μου ως θεατή. Πρόκειται για μια θεατρική παράσταση που δεν αφήνει μόνο γεύση, αλλά αφήνει και επίγευση. Ο θεατής φεύγει από το θέατρο σε κατάσταση πνευματικής εγρήγορσης, καθώς το καλοδουλεμένο κείμενο θέτει πολυεπίπεδους προβληματισμούς που είναι δύσκολο να απαντηθούν. Τα όρια της επιστημονικής έρευνας, τα χαρακτηριστικά των συγκεντρωτικών πολιτευμάτων, η ευκολία της ανώτερης αστικής τάξης να διαπλέκεται με την όποια εξουσία προκειμένου να διατηρεί τα προνόμια της, ο ισοπεδισμός των εφαρμοσμένων μέχρι σήμερα κομμουνιστικών καθεστώτων και η φιλοζωία.
Η σκηνοθεσία της Εφής Μπίρμπα είναι εξαιρετική. Χρησιμοποιεί το ρεαλισμό, τη σωματικότητα, τις κινηματογραφικές τεχνικές, τον επιτονισμό του σαρκασμού, την ανάδειξη της βίας, ως μέσο για την πρόκληση σοκ στους θεατές. Την ευφυή σκηνογραφία και την αξιοποίηση του φωτός, της σκιάς και των χρωμάτων ως μέσο για τον εκπεφρασμό συνυποδηλώσεων. Ο Άρης Ερβετάλης έχει ενσκύψει στο ρόλο του σκύλου με απόλυτο σεβασμό στην προσπάθειά του να φωτίσει τη συμπεριφορά και τα συναισθήματα ενός ζώου, αλλά και την ιδιότυπη μεταμόρφωσή του σε άνθρωπο. Ο Αργύρης Μανταζάρας ενσαρκώνει με απόλυτη επιτυχία τον μπουρζουά καθηγητή με την αστική ευγένεια και τους αστικούς τρόπους. Οι υπόλοιποι ηθοποιοί επίσης εκπληρώνουν με επιτυχία τη στόχευση της σκηνοθέτηδος. Τελικός απολογισμός. Πάρα πολύ καλή παράσταση, χωρίς όμως να μπορώ να της αποδώσω το απόλυτο άριστα. Προσοχή ωστόσο, είναι μια παράσταση για έμπειρους θεατές, καθώς η θεματική αλλά και η έκφανση της υποκριτικής απαιτούν θεατρική προπαιδεία. Σας ευχαριστώ πολύ για τη θέαση και την ακρόαση και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να γράψετε ένα σχόλιο πάντα με ευγένεια. Καλημέρα σας.